είμαστε στην περιοχή Χότζα, στην ταβέρνα του Χότζα δίπλα και θέλαμε να σας κάνουμε κοινωνούς αυτής της λεπτομέρειας. Λίγο πιο πάνω από την ταβέρνα υπάρχει αυτό το πρόχειρο χώρο στάθμευσης και υπάρχουν και αυτοί οι ευκάλυπτοι. Είναι πάρα πολλά χρόνια εδώ. Οι οποίοι όμως κρύβουν μια λεπτομέρεια η οποία έχει μια σημασία μεγάλη. Διακρίνεται πίσω από τους ευκαλύπτους αυτός εδώ ο ανεμόμυλος. Ήταν η εποχή που η περιοχή του Χότζα ήταν στις παρυφές της πόλεως και εδώ πάνω στην Ήπεθρο τότε η μήλη κάπως ψηλότερα, άλλοι ήταν το σιτάρι ή όπως λένε οι παλαιότεροι υλικό για τα ευρωσοδεψία. Η μήλη ήταν δύο. Ο ένας μήλος θυσιάστηκε για να γίνει αυτή η υπέροχη πολυκατοικία. Αυτό το οποίο σώθηκε είναι αυτός ο μήλος. Σώθηκε, τρόπος του λέγει. Με δικαστική απόφαση πάντως κατοχυρώθηκε και ανήκει στο δημόσιο. Και επειδή λοιπόν ανήκει στο δημόσιο, είναι ακριβώς στη θέση την οποία βλέπετε. Καταραίει και είναι θέμα χρόνου ότι θα πέσει κάτω. Από το κομμάτι που ήδη έχει πέσει κάτω, το βλέπετε εδώ, διακρίνεται και πόσο παχύ είναι το σημείο το οποίο βλέπουμε, πόσο μεγάλο πάχος έχει το ντουβάρι το οποίο περιμετρικά περνάει όλο το μήλο. Ο οποίος μήλος βλέπετε ότι ήδη έχει κοπεί σε ορισμένα σημεία, σώζοντας ορισμένα τμήματά του, και εάν συντηρηθεί θα μπορούσε να αποτελεί εδώ ένα τόπο έλεξης, ένα σημείο εν πάση περιπτώσει της πολιτικής μας κληρονομιάς, αφού έτσι κι αλλιώς έτσι έχει χαρακτηριστεί και έτσι έχει περάσει προς το δημόσιο. Βλέπετε τα τμήματα του μέσα, πώς είναι μέσα, υπήρχε σοβάς από ό,τι βλέπουμε. Έχουν βέβαια βγει μέσα δεδάκια. Πάνω υπάρχει το ξύλινο σημείο το οποίο γύριζε η φτερωτή. Και υπάρχουν και σημεία εδώ τα οποία προφανώς έδιναν τα άλογα, τα γαϊδούλια εκείνη την εποχή για να τα φορτώσουν με το αποτέλεσμα του αλέσματος, το οποίο τα τελευταία χρόνια επαναλαμβάνομαι ήταν υλικό επεξεργασίας για τα ευρωσοδεψία. Αυτή τη στιγμή ο μήλος είναι, επαναλαμβάνομαι, στην ταβέρνα του Χότζα λίγο πιο πάνω προς τα στρατόπεδα. Αυτή είναι η κατάστασή του, καταραίει και πριν καταρρεύσει, έστω αυτό το μικρό ρεπορτάζ, εκπέμπουμε SOS σε κάθε αρμόδια υπηρεσία και ειδικά στον ιδιοκτήτη του, που είναι το ελληνικό δημόσιο, ώστε να μπορέσει να αναδειχθεί και να σωθεί.